Δεν καταλαβαίνω, δεν ακούω. Όχι. Πού είσαι αύριο? Έλα, μ' ακούς τώρα? Έλα, ναι, τώρα σ' ακούω. Δεν έχω σήμα ή εγώ ή εσύ? Δεν πρέπει να έχεις σήμα. Α. Τι κάνεις? Ακούς? Ναι, σ' ακούω τώρα, ναι. Τι κάνεις, Έλα, καλά κι εγώ, μια χαρά. Πώς θα βγεις? Τι λέει? Αχ, θέλεις να σου δώσω σταθερό? Τώρα τι να με δώσεις, πέστε μου λίγο. Πέστε μου λίγο. Τώρα δεν μ' ακούς καλά. Τώρα δεν μ' ακούς καλά. Δεν ξέρω, ή δεν είναι το σήμα και είναι το ακουστικό μου. Σαν ρομπότ όπως ακούγεται. Όνε. Μ' ακούς τώρα? Σ' ακούω, αλλά δεν σ' ακούω καθαρά και δεν καταλαβαίνω τι λες. Το 666. Πω βρε, σατανισμό θα πάθουμε. Εντάξει. Μ' ακούς τώρα καλύτερα, περίμενε λίγο, να μην σε πάρω σπίτι, ξέρω, γιατί χρεώνομαι ρε εσύ. Έλα, πες μου. Έλα, τι κάνεις? Καλά. Θα βγείτε σήμερα, τι θα κάνετε? Δεν ξέρω ακόμα. Εγώ κρατάω την αδερφή μου βασικά. Κατάλαβα. Γιατί κάνω babysitting. Εσύ που είσαι? Έξω είμαι, εγώ τι να κάνω. Να τώρα λέω να βγω, βγήκα έξω, θέλω να πάω καμιά βόλτα και να σε πάρω τηλέφωνο. Α, κατάλαβα. Να κάτσουμε? Να έρθω από εκεί να κάτσουμε? Από εδώ? Τώρα έχω... Τι? Πες μου. Τι είναι η αδερφή μου τώρα εδώ? Όχι, εντάξει ρε παιδί μου, άμα σε πειράζει δεν έχω πρόβλημα. Απλά βγήκα και βαριέμαι τώρα και ξέρεις. Α, πού είσαι? Εδώ είμαι, από κάτω είμαι. Καμάρα. Από κάτω? Καμάρα. Μόνος σου? Ναι. Ήρθα να βγω έξω λίγο ρε, τι να κάνω? Α, κατάλαβα. Εσύ κατά τι ώρα μπορεί να βγεις? Δεν ξέρω αν θα βγω. Κατάλαβα. Γιατί παίρνεις απόκρυψη? Το κινητό έχει απόκρυψη μάλλον. Έπαιρνε η μάνα μου τηλέφωνο γι' αυτό. Θέλω να μου πεις ποιος είσαι. Τώρα πλάκα με κάνεις. Τόση ώρα γιατί μιλάμε ρε εσύ? Τόση ώρα μιλάμε και δεν έχεις ράδι, είναι. Θέλω να μου πεις ποιος είσαι. Γιατί μήπως κατάλαβα ότι είναι κάποιος άλλος. Ποιος κατάλαβες τι είμαι δηλαδή? Ποιος είσαι? Εσύ πες, ποιος κατάλαβες τι είμαι? Σε πάω εγώ. Εγώ θα σε πάω, αλλά πες με εσύ. Πες εσύ πρώτα. Εσύ πρώτα για να σου πω εγώ. Δεν μπορείς να μου πεις. Κουμπάρες θα παίξουμε τώρα? Τι? Κουμπάρες θα παίξουμε τώρα, πες με εσύ. Για να δω αν όντως με κατάλαβες, γιατί με έχεις ξεχάσει. Εσύ πήρες τηλέφωνο, άρα εσύ να μου πεις ποιος είσαι. Τόση ώρα γιατί μου μιλάς τότε δηλαδή? Γιατί νομίζω ότι είσαι άλλος και τώρα να πει ότι μάλλον δεν είσαι άλλος. Ο Νίκος είμαι. Ποιος Νίκος? Νίκος ρε. Ο Νίκος. Που ήμουν μαζί με το Σαμάτι χθες. Τι? Μαζί με το Σαμάτι που ήμουν χθες. Δεν ξέρω κάποιο Νίκο που έχει Σταμάτη φίλο. Το Σταμάτη το ξέρεις? Όχι. Κατάλαβα. Ποιος είσαι, θα μου πεις? Ο Νίκος σου λέω ρε κορίτσι μου. Άρα δεν με ξέρεις. Στη σχολή που είμαστε? Πού? Στη σχολή. Στη σχολή, δεν είμαι στη σχολή εγώ. Μήπως έκανα λάθος? Δεν ξέρω, αυτό σου λέω. Μήπως φέρνεις λάθος? Μήπως κάνεις εσύ λάθος τώρα, δεν ξέρω. Γιατί με πήρες τηλέφωνο βασικά? Εγώ σε πήρα, εσύ με πήρες. Ναι, γιατί και με κάνεις φάρσες, με παίρνεις τηλέφωνο και με κάνεις φάρσες. Είναι δυνατόν? Σε θέλω μαγειρές τα λαμπάκια. Τι? Δεν με θέλεις μαράκα σαν τσουτσεκάκι. Να με παίρνεις τηλέφωνο και να με λες δεν ξέρεις ποιος είσαι. Ευτυχώς σου δεν σ' ακούω καλά και δεν καταλαβαίνω τι λέει. Πώς να ακούσεις καλά ρε πούστη? Πού τσέχεις με τα πια μου γαμιόλα? Έλα μωρό. Έλα μ' ακούς? Πόσοι είστε, ναι. Εγώ ένας είμαι μόνος μου. Και οι άλλοι που γελάνε? Οι άλλοι είναι... Περαστικοί. Περαστικοί, να από εδώ γελάνε, ακούνε, τους έχω πει στην ακρόαση. Καλή φάση. Θα τους πει και λίγο να ξέρετε παιδί μου, πιστούμε λίγο. Δεν σ' ακούω τώρα. Ο ένας έχει πολύ αστείο γέλιο πάντως. Και θα το γνωρίσεις? Ίσης. Να τον? Ίσης. Δεν ακούω, λοιπόν, κλείνω γιατί ζεζόμαστε, δεν καταλαβαίνω τι λες. Να σου πω κάτι. Να σου πω, το κάνεις από μικρή αυτό? Τι? Το κάνεις από μικρή? Ναι. Κατάλαβες τι εννοώ?
Όχι, άλλο δεν έχει σημασία. Όλα από μικρή τα κάνω. Λοιπόν, άντε, γεια, Ακούς. Έλα, καλή φάση, καλή. Ακούς. Καλή φάση, άντε. Καλή είσαι. Έλα ρε μωρό μου, τώρα τι στραβώνεις, μια παρέα είμαστε εδώ. Δεν στραβώνω. Προτιμώ το φουσκάκι πάντως για τις φάρσες. Βασικά, ψήνεσαι να έρθω από το σπίτι λίγο να τη βρούμε. Ψήνομαι, ναι. Αλήθεια? Ναι, πολύ. Δεν θα βγεις άμα έρθω? Όχι, δεν θα βγω, θα σε περιμένω. Και πού θα κάτσουμε? Τι? Και πού θα κάτσουμε? Στη σαλονάρα μου. Η σαλονάρα σου, ωραία γορμή μου. Και τι θα κάνουμε στη σαλονάρα, ας πούμε? Λοιπόν, άντε τώρα κόψε την πλάκα, δεν ψήνομαι. Τότε εσύ γιατί κάνεις πλάκα και το συνεχίζεις ρε, που συνεχίζεις να ματσιτώνεις όλα. Πες μου ποιος είσαι να τελειώνουμε. Δεν σε ξέρω ή απλά φάρσα, να τελειώνει η υπόθεση. Να μην σε ξέρω. Από πού με ξέρει, πες μου ποιος είσαι. Έλα, τέλος η πλάκη, εντάξει ρε, που μια πλάκα πρέπει να σε κάνουμε και κάτσεις και στραβώνεις τώρα ρε, που άμα είναι κλείσει, τι να σου πω. Θα μου πει ποιος είσαι. Ο Γιαννάκης σου λέω. Ποιος? Ο Γιαννάκης. Δεν είσαι. Πώς δεν είμαι ο Γιαννάκης. Εσύ τώρα πλάκα με κάνει. Μια πλάκα σε κάναμε και στραβώσει ρε, που. Δεν έχω στραβώσει ρε, πες μου ποιος είσαι. Ο Γιαννάκης σου λέω, κοπελάρα μου. Μ' ακούς τώρα? Ναι. Γιατί στραβώνεις τώρα, εγώ βλέπεις μιλάω όμορφα ρε, που ούτε σε βρίζεις τίποτα. Δεν στραβώνω. Τότε γιατί κάνεις έτσι, δεν μπορείς να καταλάβεις ποιος είμαι. Καταλάβει ποιος είσαι, γι' αυτό. Ο Γιαννάκης σου λέει 10 ώρες και άμα θέλεις πίστεψέ το. Άμα θες μην μου ξαναμιλήσεις, εντάξει. Απλά κάνα μια πλάκα ρε, πούσι και τώρα το έχεις πάρει σοβαρά έτσι. Ό,τι να είναι. Και οι άλλοι ποιοι είναι? Ο Τασούλης, ο Πετράκης, ο φίλος μου ο Δημήτρης και ξέρεις τώρα ρε παιδί μου. Τωτός. Ο Τωτός. Αυτός χάθηκε σαν έγιωτο. Ο Γιωρίκας, Κωστίκας. Γιωρίκας, θες να το δεις από κοντά? Ναι, θέλω. Θέλεις πολύ? Πάρα πολύ. Μεγάλη περιέργεια έχω. Είναι μεγάλος ο Γιωρίκας. Το λαλάκο το ξέρεις? Ποιόνα? Το λαλάκο. Όχι ρε γαμώτο. Το τέτοιον? Ποιον? Πίπικο. Τον Πιπίκο. Μπιμπίκο. Πιπίκο ρε, Πιπίκο. Όχι, τον Μπιμπίκο ξέρω μόνο. Τον Ανούκο. Ναι ρε, εννοείται. Ρε, τον Ασπρούλη. Τον Ασπρούλη. Όχι, το Μαυρούλη, όχι μας το ξέρω. Ποιον από όλους θες δηλαδή πιο πολύ από αυτούς που σου είπα? Τον Μπιμπίκο. Λοιπόν, άντε σε κλείνω. Ακούω. Εντάξει, έλα. Το άσκα, άμα θέλεις παίρνε ρε. Πού είσαι? Το άσκα, είμαι και ποτάκι. Να δεις ποιος είμαι πραγματικά. Τι θα φοράς? Τώρα τι θες, εσύ τι θα φοράς? Εγώ τίποτα. Εσύ θα με αναγνωρίσεις. Και πού ξέρεις ότι σε ξέρω? Πώς βρήκες το τηλέφωνο μου? Εσύ που βρήκες το δικό μου? Τι? Εσύ που βρήκες το δικό μου? Εγώ δεν το βρήκα. Τι? Ο απόκριφος αριθμού είμαι. Ο απόκριφος αριθμού. Άρα δεν θα σε βρίσκω γιατί θα είσαι κρυφός. Ωραία. Καλός. Τι είπες? Καλός λέω. Καλός δηλαδή? Καλός ρε παιδί μου. Καλός. Δεν θα το κλείσουμε. Δεν θα το κλείσουμε. Δεν σε καταλαβαίνω καταρχάς. Σου λέω σαν ρομπότ ακούγεσαι. Τι σκάς, εγώ χρεώνομαι. Δωρεάν έχεις? Έχω, ναι, εσύ? Κι εγώ έχω. Θες να πάρεις? Δεν ξέρω τον ημερός ρε. Κεράσου ποτάκι? Τι? Κεράσου ποτάκι? Δεν κατάλαβα τώρα τι είπες. Να κεράσου ποτάκι? Να κεράσει φυσικά. Τώρα με ξενέρωσε. Εφέρει, πώς είστε εκεί? Μήπως είσαι η Ζιλέτ? Μήπως είσαι η Ζιλέτ? Δεν ακούω, δεν κατάλαβα τι είπες. Ζιλέτ! Δεν καταλαβαίνω, οπότε βρίζε, φώναζε, σου λέω, έχεις πρόβλημα το ακουστικό. Βασικά και θα πεις, τελευταία φορά που το λέω, την επόμενη φορά που θα μου πεις δεν ακούω, θα έρθω να στα βουλώσω. Άντε καλά, δεν ακούω. Μ' ακούς? Έλα λοιπόν, άντε. Κλείνω, εντάξει. Θα δώσω συνάντηση να βγούμε να καταλάβεις ποιος είμαι. Όχι ρε εσύ. Δεν θα έρθω εγώ. Τι? Δεν μπορείς να φανταστείς κακό μπορώ να σου κάνω. Είμαι ο χειρότερος συνδυάτης σου.
Καλά, καλά. Άντε, γεια ρε. Ακούς, άμα είναι τα λέμε ρε. Άντε, τα λέμε. Bye, bye. Γεια, Βασιλιά.